κερδίσουμε και το Δήμο Σάμου και την Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Γιατί ο δρόμος ο δικός μας για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας είναι ο μοναδικός δρόμος για την κυβέρνηση της αξιοπρέπειας. Περνά από τις πολιτικές μάχες, τις μάχες των μαχών, που δακρύνουν και το μέλλον του ΣΥΡΙΖΑ και τη νέα διακυβέρνηση της χώρας, αλλά κυρίως που δακρύνουν το μέλλον της χώρας μας. Είναι ο δικός μας δρόμος για να ξαναστηθεί η χώρα στα πόδια της, για να πάρουμε πίσω στα χέρια μας τις ζωές μας. Περνά από τις μάχες της τοπικής αυτοδιοίκησης και των ευρωεκλογών, οι οποίες δεν πρέπει να χαθούν. Μάχες στις οποίες δεν περισσεύει κανείς σε καμιά. Μάχες που πρέπει να δώσουμε μαζί, ενωμένοι, σαν μια γροθιά. Συλλογικά, συντροφικά, με συνέχεια, συνέπεια και σταθερότητα, όπως κάνουμε πάντοτε. Γιατί μπροστά μας καραδοκούν λεστριγόνες, έτοιμες να διασταυρώσουν κάθε λέξη μας, να εκμεταλλευτούν κάθε στραβοπάτημά μας, με μονταζιέρες, παραπληροφόρηση και πρόθυμα διαπλεκόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης στη διάθεσή τους. Δεν έχουμε λοιπόν την πολυτέλεια της εσωστρέφειας. Γιατί έχει σημάνει η ώρα της δημοκρατίας, η μεγάλη ώρα της αριστεράς. Η ώρα που περίμενε αλλά δεν πρόλαβε να ζήσει ο καπετάν Γιαννούτσος, ο τελευταίος μαυροσκούπης του Άρη, που έφυγε από κοντά μας πρόσφατα. Η ώρα για την οποία έδωσαν τη ζωή τους οι χιλιάδες μάρτυρες της αριστεράς, της Εθνικής Αντίστασης, του ΙΑΜ, της ΕΔΑ, της γενιάς του 114, του Πολυτεχνείου, της Γένοβα και των Πλατιών. Από το προσκητήριο αυτό δεν πρέπει να λείψει κανείς, γιατί πρέπει να φανούμε αντάξιοι του χθες και μπροστάρεδες του σήμερα. Το οφείλουμε στο λαό μας, στους νέους και στις νέες, στους ανέργους, στους συνταξιούχους, στους αγανακτισμένους και στους αποφασισμένους να διεκδικήσουμε ξανά τις ζωές μας, στα χωριά και στις πόλεις μας. Το οφείλουμε τέλει στους ίδιους τους εαυτούς μας και στα παιδιά μας. Και σας το λέω και θα το πράξουμε και θα νικήσουμε. Και στις 18 του Μάη θα νικήσουμε και στις 25 του Μάη θα νικήσουμε. 3 κάλπες, μια επιλογή. Θα νικήσουμε. Ο αγώνας μας σήμερα είναι πρώτα απ' όλα αγώνας για την επιβίωση της αυτοδιοίκησης και στη συνέχεια επαναπροσδιορισμού της σε νέες βάσεις. Δεν αγωνιζόμαστε συνεπώς για τον εξοραϊσμό της βάρβαρης πολιτικής, αλλά και για την ανατροπή του σημερινού αυτοδιοικητικού χάρτη της χώρας. Θα προχωρήσουμε συνεπώς στις αυτοδιοικητικές εκλογές με βάση τον αυτοδιοικητικό λόγο που επεξεργαζόμαστε και τις συλλογικές θέσεις που διαμορφώσαμε και στην ιδρυτική μας διακήρυξη με αιχμή την ανατροπή της πολιτικής των μνημονίων και του Καλλικράτη. Στην κατεύθυνση αυτή αναζητούμε και θα αναζητήσουμε τις δυνατότητες συγκλήσεων και συμμαχιών με τις τοπικές κοινωνίες, με τις τοπικές κοινωνικές δυνάμεις και συλλογικότητες, κινήματα κτλ. Για τη δημιουργία ευρύτερων συσπυρώσεων με άξονα την απόρριψη των μνημονίων και τον Καλλικράτη και την υπεράσπιση του κοινωνικού κράτους, των δημοσίων αγαθών και υποδομών και της δημοκρατίας. Η σημερινή Δημοτική Αρχή του τόπου μας υλοποίησε και υλοποιεί τις μνημονιακές πολιτικές, υποστήριξε και υποστηρίζει το όχημα των πολιτικών αυτών των Καλλικράτη. Συγκεκριμένα, αποδέχτηκε τις κυβερνητικές επιλογές, συντάχθηκε με τη συμβιβασμένη ηγεσία της ΚΕΔΕ. Το κυριότερο όμως είναι ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή αποκόπηκε από το λαό της Σάμου, αλωτριώθηκε και κλείστηκε στον αυτάρουσκο εαυτό της. Ταυτόχρονα, στο επιχειρησιακό τομέα, ο σημερινός Δήμος είναι ανίκανος να προσφέρει και στα στοιχειώδη όπως είναι η απλή συντήρηση και η λειτουργία του. Ένα πράγμα όμως δεν υπολόγισαν καλά οι αρχιτέκτονες αυτής της άθλιας πολιτικής. Τον ανθρώπινο παράγοντα στην τοπική μας κοινωνία. Όλους αυτούς που αρνούνται να μένουν στο ίδιο έργο θεατές και μάλιστα στην πιο κακοπεγμένη εκδοχή του Καλλικράτη της μνημονιακής εποχής. Είμαστε εμείς οι ενεργοί πολίτες, τα κινήματα, ο χυμαζόμενος λαός της Σάμου, που δεν θα πάψει να οραματίζεται και να ονειρεύεται ένα διαφορετικό τοπίο στην πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση.
Το ποιος θα είναι τελικά αυτός που θα διεκδικήσει τον δημαρχιακό θόκο θα προκύψει μέσα από εκλογική διαδικασία που θα γίνει το Σάββατο 1η Μαρτίου στο Δημοτικό Διαμέρισμα του Αγίου Κωνσταντίνου. Η κάλπη θα στηθεί από τις 10 το πρωί έως τις 7 το βράδυ της ίδιας μέρας και οι κάτοικοι από την Δυτική και Ανατολική Σάμο θα μπορούν να ψηφίζουν μεταξύ των δύο. Παραμένουμε όμως στις αυτοδιοικητικές εκλογές και στην παρουσίαση της υποψηφιότητας για την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου της κυρίας Χριστιάνας Καλογερού. Νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, ονεδίτησες και ονεδίτες. Πραγματικά με ιδιαίτερη χαρά αλλά και τιμή είμαι σήμερα εδώ, σε αυτή την ημέρα γιορτής, όπου παρά τις αντίξωες συνθήκες, είμαστε εδώ όλοι, θα έλεγα για δύο λόγους. Ο πρώτος έχει να κάνει με τις μεγάλες ευθύνες που έχουμε όλοι να λάβουμε μπροστά στις εκλογές οι οποίες έρχονται. Και ο δεύτερος είναι, και σημαντικότερος, ότι κάποιες φορές πρέπει να βλέπουμε και ο ένας τον άλλο στα μάτια, να βρισκόμαστε όλοι μαζί για να παίρνουμε κουράγιο, ειδικά όταν οι καιροί είναι δύσκολοι. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα το γεγονός του ότι μου έχει προταθεί από πάρα πολλούς, πρώτα απ' όλα φίλους και συναγωνιστές και δεύτερον από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, η υποψηφιότητα για την περιφέρεια του Βορείου Αιγαίου. Μεγάλη τιμή αλλά και μεγάλη ευθύνη, σε καιρούς δύσκολους. Το να πάρει κανείς τη σκητάλη από την παράταξη του Παύλου του Βολιατζή για να συνεχίσει την προσπάθεια για όλο το Βόρειο Αιγαίο. Μια παράταξη η οποία έδωσε δείγματα γραφής στην ομαρχία, άφησε έργο, αγωνίστηκε και μπόρεσε η συνέχεια της, η περιφέρεια του Βορείου Αιγαίου, να προχωρήσει έστω και αυτά τα ελάχιστα έργα τα οποία προχωρεί. Γιατί όπως σας είπε και ο Παύλος ο Βολιατζής, αν δεν είχαν δουλέψει κάποιοι άνθρωποι σοβαρά και συστηματικά, όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα δεν θα μπορούσε να υλοποιείται τίποτα. Διότι ναι μεν η κυβέρνηση έρχεται και συμπαραστέκεται, αλλά αν δεν υπάρχουν μελέτες, αν δεν υπάρχει προετοιμασία, όσο και να συμπαρασταθεί μια κυβέρνηση, έργο δεν μπορεί να γίνει σε έναν τόπο. Από τη θέση ευθύνης που μου εμπιστεύθηκε η συγκυβέρνηση της Γενικής Γραμματέως Αποκεντρωμένης Διοίκησης Αιγαίου και έχοντας στην ευθύνη μου τους 43 Δήμους του Αιγαίου και τις δύο περιφέρειες, βρίσκομαι στη δυσάρεστη θέση να σας πω ότι εκείνο το οποίο διεπίστωσα κάθε μέρα είναι τη μεγάλη διαφοροποίηση μεταξύ των δύο περιφερειών, του Βορείου και του Νοτίου Αιγαίου. Ένα Βόρειο Αιγαίο με πολλά χρήματα, ένα Νότιο Αιγαίο με λιγότερα, διότι βρίσκεται σε άλλη ταχύτητα, να είναι σε μια σαφέστατη διαφοροποίηση. Ένα Νότιο Αιγαίο να τρέχει με πάρα πολλά έργα, με πάρα πολλές δραστηριότητες και με πάρα πολλές πρωτοβουλίες, μέσα από ευρωπαϊκά προγράμματα, από ειδικές προσπάθειες που κάνει, μέσα από μια συνεχή αξιοποίηση των δυνατοτήτων που δίνονται στις περιφέρειες. Και οφείλω επίσης να σας πω ότι το ίδιο γίνεται και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και για να μην πούμε ότι τα πράγματα είναι εύκολα στην ηπειρωτική Ελλάδα, θα σας πω ότι και στα Ιόνια νησιά πάλι το ίδιο γίνεται. Το μοναδικό μέρος το οποίο βρισκόμαστε σε μια συνολική απραξία, σαν να κοιμούνται όλα, είναι το Βόρειο Αιγαίο. Και παρά τα χρήματα που έχουν δοθεί από την κυβέρνηση και παρά την αμέριστη συμπαράσταση του Υπουργού Δικαιοσύνης, την αμέριστη συμπαράσταση του ίδιου του Πρωθυπουργού και την αμέριστη συμπαράσταση και εμένα της ίδιας, διότι ως Γενικός Γραμματέας εγώ συμπαραστάθηκα στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου και το έκανα γιατί πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι για τον τόπο μας. Την ώρα της δουλειάς δουλεύουμε όλοι μαζί σύμφωνα με τις επιλογές που έχει κάνει ο ελληνικός λαός. Και την ώρα των εκλογών κάνουμε τις επιλογές μας. Επομένως, όσο έχουμε θέσεις ευθύνης, οφείλουμε όλοι να συνεργαζόμαστε. Και οι εκλογές είναι εκείνες οι οποίες μας κάνουν να αγωνιζόμαστε για να αλλάξουν τα πράγματα. Παρά λοιπόν τη συμπαράσταση, έχουμε την απόλυτη απραξία. Και επειδή εμένα μου αρέσει να μιλάω με αριθμούς, θα σας πω το εξής. Για κάθε 7 αποφάσεις του Βορείου Αιγαίου αντιστοιχούν 100 αποφάσεις του Νοτίου. Σε μια περιοχή όπου έχει φοβερή πολυνησιωτικότητα και τεράστιες δυσκολίες. Όχι λοιπόν, το Βόρειο Αιγαίο δεν αξίζει κάτι τέτοιο. Το Βόρειο Αιγαίο έχει ικανούς ανθρώπους, έχει δυνατότητες και μπορούμε να πάμε μπροστά.
Αυτό το μέγεθος ευθύνης, αναλογιζόμενοι, βρίσκομαι πολύ κοντά, δεν σας το κρύβω, στο να ανακοινώσω και επίσημα την υποψηφιότητά μου μέσα στις επόμενες μέρες. Και να δώσουμε όλοι μαζί μια μεγάλη μάχη, η οποία είναι μια μάχη για το Αιγαίο. Είναι μια μάχη για τον καθένα και για την καθεμιά από εμάς. Και είναι μια συνολική προσπάθεια η οποία δεν περιχαρακώνεται μέσα σε κόμματα. Είναι τόσο πολλά τα προβλήματα που η προσπάθεια είναι μια προσπάθεια ολόκληρης της κοινωνίας. Είναι μια προσπάθεια του κάθε πολίτη της Ικαρίας, της Σάμου, της Χίου, των Ιουσών, των Ψαρών, της Λίμνου και της δικής μας της Λέσβου. Και βεβαίως και του Αγίου Ευστρατείου. Μεγάλη ευθύνη. Μεγάλο το βάρος. Γι' αυτό λοιπόν επιτρέψτε μου αυτή τη στιγμή να μοιραστώ μαζί σας μια μεγάλη πρόσκληση που θέλω να κάνω στον καθένα και στην καθεμιά από εσάς. Πρέπει όλοι να βάλουμε τα δυνατά μας, γιατί χρειάζεται πολλή και σκληρή δουλειά. Γιατί για όλα όσα έχουμε χάσει και για όλο το χρόνο, αυτών των 3,5 χρόνων που έχουμε μείνει πίσω ως Βόρειο Αιγαίο, ένας είναι ο τρόπος για να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε. Να ενωθούμε όλοι και να συμπαρασταθούμε όλοι σε αυτή την προσπάθεια. Εγώ είμαι πολύ κοντά στο να πάρω το βάρος ευθύνης που μου αναλογεί και να μπω μπροστά για να διεκδικήσουμε το Βόρειο Αιγαίο. Να διεκδικήσουμε το Βόρειο Αιγαίο και να το πάρουμε από την απεραξία και να το βάλουμε στο έργο. Και δεν θα το κάνουμε για κανέναν άλλο, θα το κάνουμε για όλους εμάς. Και πάνω απ' όλα για αυτούς τους νέους ανθρώπους που μέρα με τη μέρα, μήνα με το μήνα, χρόνο με το χρόνο αναγκάζονται να φύγουν. Και όχι να φύγουν μόνο από το Αιγαίο, να φύγουν και από την Ελλάδα. Και ξέρετε κάτι, τη δεκαετία του 60 στη Μεγάλη Μετανάστευση, η Ελλάδα έχασε τα εργατικά της χέρια. Τώρα χάνει τα μυαλά της. Χάνει τα μεγάλα και τους δυνατούς επιστήμονες, οι οποίοι έχουν σπουδάσει, μπορούν να προκόψουν στον τόπο μας και παρόλα αυτά δεν υπάρχουν εκείνες οι δυνατότητες και εκείνες οι ευκαιρίες που χρειάζονται. Πιστέψτε με και πιστευτείτε με. Υπάρχει δυνατότητα να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε και να γυρίσουμε την κατάσταση πρώτα απ' όλα στο Αιγαίο και στον τόπο μας. Υπάρχει το μεγάλο εργαλείο του χρηματοδοτικού πλαισίου 14-20. Και με πολλή και σκληρή δουλειά θα τα καταφέρουμε. Είμαι από εκείνους τους ανθρώπους που δεν φοβήθηκα ποτέ τη δουλειά. Είμαι περήφανη για το ότι δουλεύω από πολύ μικρό παιδί σε θέσεις ευθύνης και είμαι ακόμα πιο περήφανη για το ότι έχω καταφέρει στη ζωή μου μέσα από σκληρή δουλειά να πετυχαίνω πράγματα. Εις όφελος πρώτα απ' όλα της κοινωνίας και μετά όλων των υπολείπων. Με αυτές τις σκέψεις σας ευχαριστώ όλους για το κουράγιο που μου δίνετε. Ευχαριστώ όλους όσους με έχουν προτρέψει και μου δίνουν δύναμη για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Και ας ευχηθούμε ότι από την 1η Σεπτεμβρίου και μετά στην περιφέρεια του Βορείου Αιγαίου θα φυσάει ένας διαφορετικός αέρας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Οι Λαϊκές Επιτροπές Σάμου θα πραγματοποιήσουν νέα εκδήλωση, συζήτηση για το θέμα των πληστηριασμών και πώς θα μπορέσουν να αντιμετωπιστούν από τους σαμιώτες. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στο Εργατικό Κέντρο την Τρίτη το βράδυ στις 6,5 ώρα. Την Τρίτη στις 6,5 ώρα το απόγευμα στο Εργατικό Κέντρο Σάμου, οι Λαϊκές Επιτροπές οργανώνουν συλλαλητήριο κατά των κατασχέσεων και των πληστηριασμών. Καλούν όλους τους εργαζόμενους, τους άνεργους, συνταξιούχους και την νεολαία να δώσουν μαζικό δυναμικό παρόν. Παλεύουν για απαγόρευση των κατασχέσεων πληστηριασμών, για μέτρα ανακούφισης για τους ανέργους, πάγωμα των δόσεων των δανείων, ενώ διατρανώνουν ότι δεν θα παραδώσουν τα σπίτια ούτε την γη. Εξάλλου την 5η 27 του μηνός το Νομαρχιακό Τμήμα Σάμου της ΑΔΔ διοργανώνει πανσαμιακό και πανικαριακό συλλαλητήριο ενάντια στις απολύσεις και για τα σοβαρά προβλήματα που υπάρχουν στον χώρο της υγείας γενικά και ιδιαίτερα στα νησιά μας. Συνέπεια της πολιτικής που εφαρμόζεται από την κυβέρνηση, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Τρόικα. Καλούν όλους τους εργαζόμενους και όλο το σαμιακό λαό έξω από το Εργατικό Κέντρο Σάμου στις 6,5 το απόγευμα. Παλεύουμε, όπως λένε στην ανακοίνωση, να καταργηθεί τώρα ο νόμος που αφορά την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας για άμεση στελέχωση και εξοπλισμό όλων των μονάδων υγείας στον νομό,
αποκλειστικά δημόσιο και δωρεάν σύστημα υγείας, κατάργηση κάθε επιχειρηματικής δραστηριότητας, κανένας άνεργος ανασφάλιστος να μην μείνει χωρίς εξετάσεις και φάρμακα, όχι στις απολύσεις και στην διαθεσιμότητα, όχι δουλειά για 5 μήνες το χρόνο με ελάχιστες αποδοχές, ζωή ολόκληρη, όχι μισή. Μόνιμη σταθερή δουλειά για όλους με αμοιβές που να μπορούν να καλύπτουν τις σύγχρονες ανάγκες, αναφέρει στην ανακοίνωσή του το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΔ. Πολυκέφι, χορό και τραγούδι περιελάμβανε η εκδήλωση που πραγματοποίησε ο Σύλλογος Κυριών και Δεσποινίδων η Ομόνια του Παγόνδα με τη συμμετοχή της χοροδίας του Καπί Σάμου. Μια πολύ όμορφη βραδιά είχαν την ευκαιρία να περάσουν όσοι βρέθηκαν στην αίθουσα του Πολιτιστικού Συλλόγου Παγόνδα στη γιορτή που διοργάνωσε ο Σύλλογος Κυριών και Δεσποινίδων η Ομόνια με τη συμμετοχή της χοροδίας του Καπί Σάμου. Στην έναρξη της εκδήλωσης χαιρετισμό απίφθινε η πρόεδρος του Συλλόγου Ομόνια, Αγγελική Βαλεοντίδε Μερτζή. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην χοροδία του Καπί που μας κάνει τη τιμή να είναι απόψε εδώ να τραγουδήσει για μας. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον Δήμο που βοήθησε για να έρθουν εδώ με το λεωφορείο και φυσικά να ευχαριστήσουμε πρώτα τον δάσκαλό τους, τον κύριο Γουρούδη, και όλους τους μουσικούς που είναι εδώ απόψε. Πέρα από εκείνο έχουμε και άλλους μουσικούς γνωστούς μας, οι οποίοι θα συνεχίσουν μετά την τραγούδια όλοι μαζί και άλλα να παίξουν για μας, να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε. Ο κόσμος διασκέδασε αρκετά με τα πολύ όμορφα τραγούδια που απέδωσε η χοροδία του Καπί, ενώ πολλοί ήταν αυτοί που έσυραν το χορό λόγω και των ημερών. Περνάμε στην αθλητική σας ενημέρωση με τον Τίμο Σκαπέτη. Χαίρετε κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα. Ένας αγώνας έγινε στον Τρικό, εκεί που η αναγέννηση ιτήθηκε από τον Πολυκράτη στο κλειστό Πυθαγορείου με 79-62. Δείτε στη συνέχεια το ρεπορτάζ τι έγινε και στους υπόλοιπους αγώνες στα πρωταθλήματα παιδών και εφήβων. Όλοι περίμεναν ένα μεγάλο παιχνίδι, όπως και έγινε. Ο Μεν Πολυκράτης ήθελε να κερδίσει το πρώτο του ντέρμπι. Η ιδέα αναγέννηση ήθελε να επιστρέψει στις νίκες μετά τη χαμένη μάχη θρίλερ από τον Ίκαρο. Η ομάδα του Πυθαγορείου εκμεταλλεύτηκε καλά την έδρα της και πήρε την νίκη. Σκληρό μάτς, κάτι που αποδεικνύει και το σκορ των 10 λεπτών. 20-20 και 40-37 τα δύο πρώτα δεκάλεπτα, αφού καμιά ομάδα δεν κατάφερε να πάρει διαφορά ασφαλείας. Με την επιστροφή των ομάδων στο παρκέ είδαμε ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι.
Αξίζει να σημειωθεί ότι η αναγέννηση πέτυχε μόλις 5 πόντους στο τρίτο δεκάλεπτο, σε αντίθεση με το γηπεδούχο Πολυκράτη, που έκανε ένα από τα καλύτερα δεκάλεπτα του φέτος, σημειώνοντας 29 πόντους. Στο τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο, η φιλοξενούμενη επανήλθε στο παιχνίδι, πίεσε και πέτυχε 20 πόντους, αλλά δεν κατάφερε να κάνει τη μεγάλη ανατροπή στο παιχνίδι, χάνοντας με 17 πόντους διαφορά 79-62. Πρώτο σκόρ του Πολυκράτη αλλά και του παιχνιδιού ήταν ο 16χρονος playmaker Μάνος Αντωνούσος με 31 πόντους, ενώ τους περισσότερους πόντους για την αναγέννηση πέτυχε ο Ρωτογιάννης, ο οποίος σημείωσε 27. Λίγη ώρα πριν ξεκίνησε και ο αγώνας αντρικού ανάμεσα στον Κούρο και τον Καρλόβες στο κλειστό Βαθέως. Από τα υπόλοιπα παιχνίδια πραγματοποιήθηκε μόνο αυτό στο πρωτάθλημα παιδών, ανάμεσα στον Κούρο και την αναγέννηση, με τον πρώτο να παίρνει την εύκολη νίκη με 72-54. Αναφορικά να πούμε ότι ο Ίκαρος με τον Πολυκράτη δεν αγωνίστηκαν στο πρωτάθλημα εφήβων, το ίδιο και στο πρωτάθλημα νεανίδων, αφού ο αγώνας Ίκαρος-Κούρος αναβλήθηκε. Και να κλείσουμε με την αγωνιστική δράση στο βόλεϊ και ό,τι συνέβη στους αγώνες των δύο πρωταθλημάτων το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Ξεκινώντας από το πρωτάθλημα γυναικών, όπου ο Πολυκράτης, αν και δυσκολεύτηκε λίγο, κατάφερε να πάρει την νίκη επί της Ρίβας με 3-1 σετ στο κλειστό Πυθαγορείου. Η αναγέννηση πήγε και αυτή στο Πυθαγόριο για να παίξει με το Λέλαπα και χωρίς να κουραστεί πήρε την εύκολη νίκη με 0-3 σετ, ενώ με το ίδιο σκόρο ο Ιωνικός στο Καρλόβας επικράτησε του Ερμή. Και να κλείσουμε με το πρωτάθλημα Κορασίδων, όπου ο γηπεδούχος Πολυκράτης νίκησε στο ντέρμπι την αναγέννηση με 3-1 σετ για την 7η αγωνιστική, ενώ ο Ερμής δεν κατάφερε να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα, αφού ιτήθηκε και πάλι από τη Ρίβα με 3-0 σετ. Την Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου από τις 2.30 το μεσημέρι μέχρι τις 6.30 το απόγευμα, η Βιβλιοθήκη Σάμου διοργανώνει ψυχοεκπαιδευτικό σεμινάριο με θέμα το πένθος και απώλεια στη ζωή μας. Η συγγήτρια είναι η Ελένη Παπαχρηστοδούλου, συμβουλευτική ψυχολόγος. Το σεμινάριο θα πραγματοποιηθεί στο αναγνωστήριο της Βιβλιοθήκης. Είναι δωρεάν και λόγω περιορισμένων θέσεων θα κρατηθεί σειρά προτεραιότητας. Την Τετάρτη, 26 Φεβρουαρίου, στις 7 η ώρα το απόγευμα, στην αίθουσα εκδηλώσεων της Περιφερειακής Ενότητας Σάμου, θα πραγματοποιηθεί η παρουσίαση του βιβλίου της Έλενας Γουσνή «Στα άδυτα των δυτών», με ομιλητές τον Χρήστο Λάνδρου, την Αγγέλα Γατζημιχάλη και τον Μανώλη Πυριώτη, και μουσική από τη Μαριάννα Μπαρούτα. Παναγροτική σύσκεψη την Τετάρτη, 26 Φεβρουαρίου, στις 7 η ώρα το απόγευμα, στο Εργατικό Κέντρο Σάμου. Ο Σύλλογος Ιδιωτικών Υπαλλήλων Νομού Σάμου θα πραγματοποιήσει γενική συνέλευση την Τετάρτη 26 Φεβρουαρίου στις 6.30 το απόγευμα στο Εργατικό Κέντρο Σάμου. Την Τρίτη, 25 Φεβρουαρίου, στο βαθύ εφημερεύει του φαρμακείου του κ. Φραγκούλη και στο Καρλόβας της κυρίας Κελεσίδου. Διακοπή ρεύματος την Τρίτη, 25 Φεβρουαρίου, από τις 7.45 το πρωί μέχρι τις 8.45 και από τις 2 παρατέταρτο μέχρι τις 3, περιοχές Κέντρος, Φλόκα, Κουμαριώνα, Ζερβού, Σφαγεία Κνίτη, Λατομείος Κάλκου, Άγιος Γιώργος Μητυλινιών. Και από τις 7.45 μέχρι τις 3 στην περιοχή που βρίσκεται το Μεζινάδικο Σκάρου και εγκαταστάσεις αερίων καυσίμων στην περιοχή Ζερβού. Η διακοπή του ρεύματος θα γίνει για να εκτελεστούν απαραίτητες τεχνικές εργασίες. Για λόγους ασφαλείας απαγορεύεται η προσέγγιση στα σύρματα ή σε άλλα στοιχεία της ΔΕΗ, ακόμα και αν αυτά βρίσκονται στο έδαφος. Η επανατροφοδότηση θα γίνει χωρίς προειδοποίηση, ενδεχόμενα και πριν την αναγραφόμενη ώρα, και κατά συνέπεια οι εγκαταστάσεις και τα δίκτυα της ΔΕΗ θα πρέπει να θεωρούνται ότι βρίσκονται συνεχώς υπό τάση. Hondo Center. Ανακαλύψτε στα Hondo Center τη μεγαλύτερη ποικιλία σε εντυπωσιακά και επώνυμα εσώρουχα. Hondo Center. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Επιστρέφουμε στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, με την πρόγνωση του καιρού για την Τρίτη. Νεφώσεις προβλέπονται για την Τρίτη, 25 Φεβρουαρίου. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 2 μέχρι 13 βαθμούς Κελσίου. Η υγρασία θα φτάσει στο 74% και οι άνεμοι θα πνέουν βόρειοι 5 μποφόρ. Εδώ ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από τη Σαμιακή Τηλεόραση. Από όλους εμάς, ευχές για μια καλή συνέχεια.